γυρίσουμε να μοντάρουμε το βίντεο, άντε. Όλα γι' αυτό γίνονται. Σε αυτή τη σειρά βίντεο δεν θα δείτε ταξίδια από μακρινά και τροπικά μέρη. Σε αυτή τη σειρά πραγματοποιούμε εκδρομές σε απόσταση μόλις 250 χιλιόμετρων από την Αθήνα. Μόνο με μηχανές. Με οποιοδήποτε τύπο μηχανής. Διότι το σημαντικό δεν είναι το μέσο, αλλά η παρέα, η καλή διάθεση και φυσικά η όρεξη για περιπέτεια και εμπειρίες. Σε αυτό το επεισόδιο ταξιδεύουμε στη λίμνη Ηλική, στη Βιωτία, σε απόσταση μόλις 20 χιλιόμετρα από τη Θήβα. Ο πιο σύντομος δρόμος για να φτάσει κανείς εκεί είναι μέσω της Εθνικής Οδού Αθηνών-Θήβας. Εμείς όμως επιλέξαμε μια πιο αργή και πολύ πιο όμορφη διαδρομή. Λεπτομέρειες για την διαδρομή που ακολουθήσαμε θα υπάρχουν στην περιγραφή του βίντεο. Η λίμνη Ηλική έχει έκταση 19,1 τετραγωνικά χιλιόμετρα κατά μέσο όρο και είναι η 10η μεγαλύτερη λίμνη της Ελλάδος. Βίντεο τόσο μπροστά. Μια υπέροχη εκδρομούλα. China Kappa jumps to 2 feet creep of the road. 2 photo to record me lumps in war. Their ancestors is chance so very yellow white flash. A violent red Christmas rips light as live like grass. But so high from the leak avalanche, mine is a watery pit. Painless with immense distance from medic, from colleague, friend, enemy, foe. In 5 years from his leg from Utah. I have spread you into my eyes. Και αυτό ήταν. 240 χιλιόμετρα πήγαινε έλα. Ξεκούραστα. Με αρκετά διαλύματα, καλό φαγητό, σίγουρα καλή παρέα και ακόμα περισσότερη όρεξη για το επόμενο ταξίδι.